Κέντρο Γεωργικών Εφοδίων Ροδανάκης. Εδώ θα βρείτε όλα όσα χρειάζεστε για να μεγιστοποιήσετε την παραγωγή σας. Φέτος και πάλι οι καλύτερες προτάσεις για τη λίπανση των καλλιεργειών με τα υψηλής τεχνολογίας λιπάσματα της εταιρείας Φυτοδρεπτική ΑΒΕ και του οίκου K&S Kali, του γνωστού Paten Kali. Απλά, σύνθετα, κοκκώδη οργανοχημικά και βιολογικά λιπάσματα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Άριστη ποιότητα, μεγαλύτερη ποικιλία, εξαιρετική απόδοση. Κέντρο Γεωργικών Εφοδίων Ροδανάκης. Λεωφόρος Πισκοκεφάλου 6 έναντι Μουσείου Σιτία. Υποκατάστημα Πρεσού και Πισκοκεφάλου. Τηλέφωνα 28430 20909 και 28430 28402. Υπεύθυνος γεωπόνος Μάνος Ροδανάκης. Με σεβασμό στο περιβάλλον και τον άνθρωπο.